Γεννήθηκα στην Καλαμάτα, δίπλα στην Παναγία την Παπαντή, την εκκλησία στην πόλη. Καταγωγή βέβαια από τη Μάνη, από τον Άγιο Νίκονα μετανοείται, από την Πολιάνα, στη Μεσσηνιακή Μάνη. Είμαστε 5 αδελφές, είχαμε μια πολύ όμορφη επικοινωνία μαζί. Κάποια στιγμή η πρώτη μας η αδελφή την κάλεσε ο θείος μου στην Αυστραλία, όπου αποφάσισε να έρθει στην Αυστραλία. Ήτανε γέφυρα η αδελφή μου η Λίτσα για την οικογένεια εδώ. Ήρθα με το Ελληνί στο καράβι, εγώ το 1968. Όταν έφτασα στην Αυστραλία μου έκανε πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση το μέρος της Αυστραλίας. Πραγματικά εγώ έλεγα που ήρθα σε ένα νεκροταφείο. Ο κόσμος ήταν πολύ περιορισμένος. Ζητούσα να κάνω κάτι το οποίο το αγάπουσα πάρα πολύ και στην Ελλάδα τα χρόνια που ήμουν μικρή. Μου άρεσε πολύ η χοροδία, η εκκλησιαστική χοροδία και το προσκοπείο. Ασχολήθηκα με τη χοροδία και προσκοπείο ήταν πολύ δύσκολο να ακολουθήσω. Κάπου αυτό δεν μπορούσα να το συνεχίσω εδώ. Παντρεύτηκα το 1968 τον Κώστα, ο οποίος ήταν από πολύ μελή οικογένεια, είχαν μια εταιρεία αλουμινίου. Το 1968, Μεγάλη Τρίτη, έψαλα το τροπάριο της Κασιανής και έτσι με άκουσε ο Κώστας. Μετά βέβαια και η μητέρα του, όπως ερχόταν και με έβλεπε στη χοροδία. Αυτά τα χρόνια έτσι γινόντουσαν οι γάμοι. Κάπου μπήκε ο πάτερ Ηλίας, ο οικονόμου αείμνηστος, πάρα πολύ ευγενικός. Και μου μίλησε ότι υπάρχει μια οικογένεια όπου έρχεται εδώ η μητέρα του και η οικογένεια και θα ήθελε να γνωριστείτε. Όταν γνωρίστηκα με τον Κώστα, γνώρισα και τον γέροντα Ιζακήλ εκείνα τα χρόνια, τον αείμνηστο Ιζακήλ, ο Αρχιεπίσκοπος, όπου ήταν μεγάλη αγάπη για μένα και ευλόγησε το γάμο μας. Αποκτήσαμε 4 παιδιά, 3 αγόρια και 1 κορίτσι. Μια ευλογημένη οικογένεια. Ο Κώστας πάντοτε πίστευε ότι έχει μία ταχυπαλμία που νόμιζε ότι ήταν κάτι με βροχικά. Ήταν κάτι διαφορετικό, ήταν η καρδιά του και ήταν μία πολύ απότομη απώλεια της οικογένειας. Αυτό ήταν πάρα πολύ δύσκολο για όλη την οικογένεια, αλλά περισσότερο για την οικογένειά του, για μένα και τα παιδιά. Έπρεπε να φανώ πάρα πολύ δυνατή, διότι ήταν μικρά, να αναλάβω τις ευθύνες αμέσως. Έφυγε από τη ζωή μας ένας άνθρωπος, ο οποίος ήταν πνευματικός άνθρωπος, είχε υπερβολική αγάπη για όλους και αυτό μας άφησε πάρα πολλά κενά. Τα παιδιά μεγάλωναν και δεν ήταν καθόλου εύκολο. Φυσικά να λείπει ο πατέρας από το σπίτι. Τα χρόνια περνούσαν. Όμως το 1983 ήταν μια πολύ μεγάλη ευλογία να έρθει ο αείμνηστος Ιεζακήλ εδώ, ο Τσουκαλάς. Κάθισε 6 εβδομάδες μαζί μου. Αυτό ήταν ένα στήριγμα για μένα. Η αγάπη του στα παιδιά, δεν μου επέτρεπε να κλαίω, μου έλεγε έξω θα είσαι στον κήπο, θα κοιτάζεις το πράσινο, θα βγαίνεις έξω από τα 4 τυχεία, γιατί θέλω να κάνεις το έργο σου και να το συνεχίσεις. Ο Κώστας είναι εκεί και θα θυμάσαι τον Κώστα. Πράγματι η ευχή του είναι μέχρι σήμερα να βρίσκομαι στον εθελοντισμό και στο έργο της Εκκλησίας. Με δυνάμωσε αφάνταστα. Μετά την απώλεια του συζύγου ασχολήθηκα με το κολέγιο του Αγίου Σπυρίδωνος, με το πρώτο διοικητικό συμβούλιο. Πάρα πολλά πράγματα έμαθα και από εκεί, αλλά με τράβαγε κάτι άλλο. Με τράβαγε περισσότερο να κάνω εθελοντική εργασία με απόρους. Και έτσι ο Πάτερ Νεκτάριος του μίλησα και μου είπε θα έρθει στον Άγιο Κωνσταντίνο για να κάνεις το έργο αυτό. Το 1983 μπήκα στο Λύκειο των Ελληνίδων. Το Λύκειο των Ελληνίδων είναι ένας φορέας
ο οποίος ιδρύθηκε το 1951 και ήταν πολύ δύσκολα εκείνα τα χρόνια, όπως ήρθα εγώ με το Ελληνής και ήρθαν και πολλά άτομα με καράβι. Το Λύκειο των Ελληνίδων ήτανε και παραλάμβανε άτομα τα οποία είχαν ανάγκη για να μπορέσει να τα προστατέψει. Τα χρόνια αυτά βέβαια τα παιδιά μεγάλωναν. Στην οικογένεια, στα 3 αγόρια και στην κόρη ήρθαν και άλλες 2 κόρες, οι νύφες μου. Ήρθε ένας γιος ακόμα, ο γαμπρός μου, όπου ο Θεός ευλόγησε τις οικογένειες με 7 εγγονάκια του Θεού. Μου δίνουν πολύ μεγάλη δύναμη. Πραγματικά λέω ότι είναι ένας μικρός μου παράδεισος. Ο αείμνηστος σύζυγός μου ήταν δεμένος πάρα πολύ και με το Οικουμενικό Πατριαρχείο, με τον Αθηναγόρα. Ήταν πολύ συγκινητικό για μένα το 1990 που γνώρισα και τον Παναγιώτατο Οικουμενικό Πατριάρχη κύριο Βαρθολομαίο. Το έργο του είναι θεάρεστο, είναι τόσο πολύ η αγάπη του σε όλα τα μέρη όπου υπάρχει Ορθοδοξία, συμμετέχει με πάρα πολύ μεγάλη αγάπη, όπως και εδώ στην Αυστραλία. Αγαπούσα πάρα πολύ την Εκκλησία από μικρή. Μία μέρα η μητέρα μου με την νονά μου και με τις θείες μου ήθελαν να πάνε να επισκεφτούν ένα μοναστήρι, το όνομα Βελανιδιά. Έξω ήταν σε ένα ύψωμα και κάτι βουνά που έπρεπε να περάσεις, Θεέ μου, μόνο να τα θυμάμαι ζαλίζομαι. Τους είπα ότι θα έρθω μαζί σας. Η μητέρα μου είπε όχι, δεν θα έρθεις, θα πάμε μόνοι μας. Όμως εγώ φύλαγα το πρωί 5 η ώρα ξημερώματα, περίμενα σε μία γωνία. Έτσι όταν έφυγαν όλοι, εγώ πήγα και τις ακολούθησα. Όμως τις έχασα για 1 λεπτό. Είπα θα πάω εγώ στο μοναστήρι και θα τις δω. Πραγματικά ακολούθησα όλα αυτά. Βράχους, βουνά, άκουγα τους βοσκούς με τα σφυρίγματα, τα πρόβατα. Έβλεπα μπροστά μου 3 σταυρούς. Μου έκανε μεγάλη εντύπωση αυτό. Και ακολουθούσα τους σταυρούς. Υπήρχε περίπου 3 ώρες περπάτημα για να πας σε αυτό το μοναστήρι. Φτάνω πρώτη από τη μητέρα μου και από τις θείες μου. Χτυπάω την πόρτα, βγαίνει ο ηγούμενος. Μου λέει παιδί μου εδώ. Λέω μάλιστα, λέω γέροντα. Η μαμά μου είναι εδώ. Όχι, δεν έχει έρθει η μαμά σου. Με παίρνει και με προστατεύει και με βάζει στο αναλόγιο. Η μητέρα μου ήρθε μετά από πόση ώρα και με βρήκε στο αναλόγιο. Μου έκανε όμως μεγάλη εντύπωση. Πώς ανέβηκα εγώ αυτά τα βράχια, πώς ανέβηκα αυτά τα βουνά, σκοτάδια, δεν υπήρχε φως. Και όμως η σταυρή αυτή ήταν μια προστασία. Αυτό δεν θα το ξεχάσω ποτέ στη ζωή μου. Και καμιά φορά λέμε αυτά είναι τα θαύματα του Θεού. Και άμα πιστεύουμε, ακολουθούμε.